Super Zinx. Μικροπλάσματα. Πώς να γίνεις Super Zing. Στην πόλη Καμπούμ, την πόλη των Super Zings, δεν υπάρχει ξεκούραση. Πήγαινε από τη μέση, μου κόβετε το δρόμο. Σταμάτα, κακέ! Πρέπει να κρυφτώ. Δεν θα με πιάσει ποτέ κανείς αυτό το αδιέξοδο. Δεν έχεις να πας πουθενά, κακέ! Δώσε μου πίσω τα χρήματα! Εμείς οι κακοί ζούμε μια σκληρή ζωή. Μας κυνηγούν πάντα. Ένα λεπτό. Εσύ δεν είσαι ήρωας, είσαι παιδί. Δεν είμαι ακόμα ήρωας, αλλά θα γίνω και θα ρίξω όλους τους κακούς σαν εσένα στη φυλακή. Κέρδισες μια καλή τιμωρία, μικρέ. Για να δούμε αν θα θέλεις ακόμα να γίνεις ήρωας όταν θα τελειώσουμε την τιμωρία μου. Θα σε σταματήσω. Αλήθεια. Τότε σταμάτησε κι αυτά. Όχι, Sling Strike, στην ευχή. Evil Rocks, γιατί δεν πας να τα βάλεις με κάποιον στο μέγεθός σου? Πού το πήρες αυτό το καπάκι φρεατίου? Θα το καταλάβεις πολύ σύντομα. Είσαι πολύ γενναίο παιδί, αλλά πολύ μικρό για να αντιμετωπίζεις τέτοιους κακούς. Να θυμάσαι ότι αυτοί οι κακοί έχουν πολύ απέσιες προθέσεις κρυμμένες πίσω από τα κίτρινα μάτια τους. Αλλά εγώ θέλω να γίνω σούπερ ήρωας όπως είσαι εσύ. Λοιπόν, δεν είναι αυτός ο τρόπος για να το καταφέρεις? Αλήθεια? Τότε τι έκανες για να γίνεις σούπερ ήρωας? Αν μου υποσχεθείς ότι δεν θα μπεις ξανά σε μπελάδες, τότε θα σου πω. Το υπόσχομαι. Εντάξει, τότε θα σου πω την ιστορία μου. Έφτασα σε αυτή την πόλη πριν από μερικούς μήνες. Όλοι γνωρίζουν ότι η πόλη Καμπούμ είναι το μέρος όπου ζουν τα σπουδαία Super Zings και εγώ ήθελα να γίνω ένας από αυτούς. Δεν ξέρω πού βρίσκομαι. Αυτή η πόλη είναι πολύ μεγάλη για μένα. Το ξεκίνημα ήταν περίπλοκο, αλλά μετά μια μεγάλη ευκαιρία παρουσιάστηκε μπροστά μου. Για να δούμε, πρέπει να ακολουθήσω το δρόμο. Τι είναι αυτό? Γίνε Super Zing. Η ομάδα δράσης σε αναζητά. Αυτή είναι η ευκαιρία που έψαχνα να βρω. Ο διαγωνισμός για την έβρεση του νέου μέλους της ομάδας δράσης επρόκειτο να λάβει χώρα στο μεγάλο γήπεδο της πόλης Καμπούμ. Ήρθε η ώρα. Τώρα θα τους δείξω όλα όσα μπορώ να κάνω. Εσύ! Άφησέ με να περάσω! Αυτά τα οχήματα είναι πολύ σημαντικά για τη δοκιμασία! Φύγε από τη μέση! Καλώς ήρθατε στο μεγάλο διαγωνισμό των Super Zings! Φίλε, το γήπεδο γέμισε με πρωτάριδες που θέλουν να γίνουν το νέο μέλος της ομάδας δράσης. Ας δούμε αν έχουν αυτό που χρειάζεται για να περάσουν τις δοκιμασίες. Προς το παρόν θα πρέπει να αγωνιστούν στη μεγάλη κούρσα με τα εμπόδια. Θυμηθείτε ότι διακυβεύεται η ευκαιρία σας να γίνετε ήρωας και μέλος της ομάδας δράσης. Λάβετε θέσεις, έτοιμοι πυρ! Έλα, Sling Strike, πρέπει να τα δώσεις όλα. Περίμενε λίγο, τι συμβαίνει? Ένα τεράστιο motorbike μπήκε στην πίστα. Αυτό δεν προβλέπεται. Δεν ξέρουμε ποιες είναι οι προθέσεις του. Είναι ένα motorbike των κακών. Ήταν καμουφλαρισμένο. Έπιασε έναν από τους διαγωνιζόμενους και το πέταξε έξω. Αυτή η δοκιμασία έχει γίνει πολύ επικίνδυνη. Οι άλλοι διαγωνιζόμενοι τρέχουν μπροστά από τον Monster Bike, αλλά τους τελειώνει η ενέργεια. Αυτή είναι η τέλεια στιγμή για να αποτελειώσω αυτούς τους μελλοντικούς ήρωες. Τώρα έχουν εξαντληθεί τελείως. Πάμε στην πισίνα. Το Monster Bike δεν θα μπορέσει να μας κυνηγήσει. Πολύ καλή ιδέα. Το Motorbike δεν θα μπορέσει να πάει εκεί. Υπάρχει και μια βάρκα που μπορεί να τους βοηθήσει. Το σκάφος έχει δόντια. Είναι ένας κακός. Αυτοί οι καημένοι μόλις έπεσαν σε μια τρομακτική παγίδα. Δυστυχώς,
Κάποιος έκλεισε την είσοδο και τα οχήματα των ηρώων δεν μπορούν να μπουν μέσα. Καταραμένοι κακοί! Αν σας πιάσω στα χέρια μου θα σας κάνω κομμάτια! Κάτι πρέπει να κάνουμε. Εμείς οι ήρωες πρέπει να νικήσουμε τους κακούς. Μερικά από τα Super Zincs στο γήπεδο προσπαθούν να βοηθήσουν τους πρωτάριδες, αλλά δεν είναι αρκετά. Θα σε βγάλω από εδώ! Πιάσε το χέρι μου! Το χέρι σου δεν είναι αυτό που χρειάζομαι. Βολή κεραυνού! Το να αποτελειώσουμε αυτούς τους πρωτάριδες θα είναι παιχνιδάκι! Το Monster Bike έπεσε στην πόρτα, την έσπασε και έδωσε ελεύθερη πρόσβαση στους ήρωες και τα οχήματά τους. Τώρα ήρθε η ώρα μας! Ας πιάσουμε αυτούς τους κακούς! Αυτό είναι βρώμικο παιχνίδι! Όχι πιο βρώμικο από σένα, filthy fighter! Τα πράγματα αρχίζουν να ζορίζουν κάπως! Καλύτερα να φύγω από εδώ! Δεν θα ξεφύγεις από εδώ! Super Μάση! Αφού φοράω κατασκοπευτικά γυαλιά, πώς ήξερες ότι ήμουν κακός? Μετά από όλα όσα μας έκανες, πιστεύεις πραγματικά ότι θα μπορούσες να ξεφύγεις μόνο με ένα ζευγάρι γυαλιά? Τώρα οι διαγωνιζόμενοι μπορούν να βγουν από την πισίνα σόι και αυλαβείς. Ναι, αλλά αυτό οφείλεται σε εκείνον που θα είναι σίγουρα το νέο μέλος της ομάδας δράσης. Slick Strike, ο μεγάλος ήρωας του διαγωνισμού! Και έτσι λοιπόν έγινα υπερήρωας και μέλος της ομάδας δράσης. Wow! Οραματίσου το σκοπό σου και συγκεντρώσου στο στόχο σου με όλη σου τη δύναμη. Τι κάνεις? Οραματίζομαι το στόχο μου με όλους μου τις δυνάμεις. Και ποιος είναι αυτός? Θέλω να με κεράσεις ένα παγωτό. Το πιάσα. Και τι θα γίνει με μένα? Βγάλετε με από εδώ! Συνεχίζεται. Και αυτή ήταν η ιστορία μου. Cool, Εγγραφείτε στο κανάλι και μη χάσετε το επόμενο επεισόδιο, ο Ενίγμα και το Power Band.